Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε πάστα με παγωτό σοκολάτας, που είναι νόστιμο και υγιεινό, με απλά υλικά που θα μας δροσίσει τις τελευταίες μέρες του καλοκαιριού. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για το παγωτό χρησιμοποιώ μπανάνες που από την προηγούμενη ημέρα θα τις κόψω σε μικρά κομμάτια και θα τις βάλω στην κατάψυξη. Προσωπικά, εγώ προσπαθώ να έχω μπανάνες παγωμένες συνέχεια στην κατάψυξη που τις χρησιμοποιώ είτε για παγωτό είτε για σμούδις. Για τη βάση της πάστας, σε ένα μικρό μπλέντερ προσθέτεις ανάλατα φουδούκια. Αν δεν έχεις, τότε αντικαθιστάς με κάποιο άλλο ανάλατο ξηροκαρπό και τα χτυπάς μέχρι να γίνουν σκόνη. Μαζί στο μπλέντερ βάζεις βασιλικούς χουρμάδες που είναι πιο μαλακοί και θυμίζουν στη γεύση καραμέλα, αφού πρώτα βγάλεις το κουκούτσι. Αν οι χουρμάδες που έχεις εσύ είναι άλλο είδος και πιο σκληροί, τότε βάλ τους για 10 λεπτά σε βραστό νερό, ώστε να αποκτήσουν πάλι υγρασία. Στη συνέχεια ρίχνεις κακάο σκόνη και βούτυρο αμυγδάλου. Όλα μαζί τα χτυπάς μέχρι να έχεις ένα μείγμα που πλάθεται εύκολα στα χέρια σαν πλαστελίνη. Το ρίχνεις σε ένα μικρό ταψί και πατάς με τα χέρια ή ένα ποτήρι, ώστε να καλύψει όλη την επιφάνεια. Παράλληλα, πάτα και το like αν μέχρι τώρα σου αρέσει η συνταγή μας και κάνε εγγραφή αν ψάχνεις υγιεινές συνταγές για όλη την οικογένεια. Τώρα ήρθε η ώρα για τη γέμιση. Τις μπανάνες που είχες τοποθετήσει στην κατάψυξη από το προηγούμενο βράδυ, τις βάζεις στο ίδιο μπλέντερ μαζί με κακάο σκόνη και βούτυρο αμυγδάλου. Και τα χτυπάς μέχρι να διαλυθούν οι μπανάνες και να κάνουν ένα απαλό κρεμώδες παγωτό σοκολάτας. Αυτό θα το βάλεις πάνω από τη βάση που φτιάξαμε πριν από λίγο και το απλώνεις ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Μέχρι να φτιάξεις και την κανά σοκολάτας, βάλ' το στην κατάψυξη. Σε ένα κατσαρολάκι ρίχνεις γάλα καρύδας από κονσέρβα και το ζεσταίνεις μέχρι να διαλυθεί η κρέμα, αλλά να μην βράσει. Σε ένα άλλο μπολ κόβεις την κουβερτούρα σε κομμάτια και σε αυτήν θα ρίξεις το ζεστό γάλα καρύδας. Άφησε το για λίγη ώρα να λιώσει η σοκολάτα και ανακατεύεις μετά με τη μαρίς μέχρι να λιώσει τελείως και να δημιουργηθεί μια γυαλιστερή και πλούσια γκανάς. Ρίχνεις την γκανάς πάνω από το στρώμα παγωτού και προσέχεις να απλωθεί σε όλες τις άκρες. Βάζεις την κατάψυξη για τουλάχιστον 3 με 4 ώρες, ώστε να σταθεροποιηθεί η γκανάς και να παγώσει η κρέμα παγωτού, και όταν βγάλεις από την κατάψυξη αφήνεις για περίπου 10 λεπτά και αν εξαιρέσεις τα μικρά δαχτυλάκια που ήθελαν να δοκιμάσουν το γλυκό πριν ακόμα παγώσει για τα καλά, έχεις μια απολαυστική πάστα παγωτού που μπορείς να την κόψεις σε μακρόστενα κομμάτια. Και περιττό να πω πόσο γρήγορα θα εξαφανιστεί. Σας αφήνω να απολαύσετε αυτό το κομμάτι και δίνουμε ραντεβού για την επόμενη φορά.